Υπάρχουν εικόνες στη ζωή που είναι ευχάριστες. Υπάρχουν όμως και εικόνες που είναι δυσάρεστες. Αποτρόπαιες, αηδιαστικές. Μια τέτοια εικόνα είναι και η εικόνα της Δευτέρας Παρουσίας του Χριστού και η δικαιοκρισία που θα κάνει για τον κάθε άνθρωπο όλων των αιώνων και των εποχών. Και πρέπει να γίνει, γιατί το απαιτεί η δικαιοσύνη του Θεού, ούτως ώστε ο καθένας άνθρωπος σε οποιαδήποτε εποχή και αν έζησε να πάρει την αντιμισία των καλών έργων ή να πάρει την τιμωρία για ό,τι κακό έπραξε, σκέφτηκε, επεθύμησε στη ζωή την εγκόσμια. Και λέει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος, όπως ο βοσκός χωρίζει τα πρόβατα από τα ερήφια, θα χωρίσει και ο Θεός τους ανθρώπους, ως πρόβατα τους δικαίους και ως ερήφια τους αμαρτωλούς. Και τα πρόβατα θα τα βάλει στα δεξιά του, τα δε ερήφια εξεβονίμου, στα αριστερά. Αλλά ποιο θα είναι το μέτρο της δικαιοκρισίας του Θεού? Σύμφωνα με αυτά που λέει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος, ένα και μόνο μέτρο θα λάβει ο Θεός υπόψη κατά τη Δευτέρα Παρουσία. Τα καλά έργα, οι αρετές τις οποίες παρουσίασε ο καθένας στη ζωή του. Στα 60, στα 80, στα 20 χρόνια που έζησε στην ζωή αυτή. Αλλά προσέξτε, υπάρχει μια διαφορά. Πολλοί πιστεύουμε ότι κάνουμε έργα καλά. Δεν εξετάζουμε όμως την πρόθεση του άλλου. Και ο Θεός αυτό θα εξετάζει. Αν το έργο το καλό που έκανες είχε και προαίρεση καλή. Όχι το κάνεις για να εισπράξεις μπράβο και συγχαρητήρια από τους ανθρώπους. Εάν το έργο που κάνεις αποβλέπει και μόνο αποβλέπει στη δόξα του Θεού. Και ένα δεύτερο σημείο που πρέπει να προσέξουμε, στη δικαιοκρισία του Θεού, είναι φρικτό, θα το πω όμως. Όταν θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία και θα κατεβαίνει από τον ουρανό με τα τάγματα των αγγέλων και των αρχαγγέλων και όλων των επερανίων δυνάμεων, και όσοι θα ζουν τότε θα ανεβαίνουν προς τα πάνω και κοιμημένοι, οι νεκροί, θα αναστηθούν ερειπή οφθαλμού και θα γίνει συνάντηση κάπου ανάμεσα μεταξύ γης και ουρανού. Και θα λάβει υπόψη, προσέξτε, εκεί δεν υπάρχουν ούτε μέσα, ούτε γόνατα, ούτε κουμπαράτα. Θα λάβει υπόψη ο Θεός ότι έπραξες με τη βούληση τη δικιά σου, με την προαίρεση τη δικιά σου, με την επιθυμία τη δικιά σου. Γιατί ο Θεός, πλάθοντας τον άνθρωπο, του έδωσε το αυτεξούσιο. Και το αυτεξούσιο αυτό το σέβεται ο Θεός. Και βάσει αυτού του αυτεξουσίου του ανθρώπου, εάν έκρινε προς το καλό ή προς το κακό, θα κάνει τη δικαία κρίση του Θεού. Τώρα γεννάται μια επιθυμία στον κάθε ένα. Και σε μένα γεννάται μια επιθυμία. Τη δικιά μου επιθυμία θα την πω. Τη δικιά σας, ας την αναλογιστείτε μόνοι σας. Δικιά μου επιθυμία είναι, Θεέ μου, στα δεξιά σου ή στα αριστερά σου, ως πρόβατον ή ως ερήφιον θα με τοποθετήσεις. Και συγκλονίζω και δακρύζει η ψυχή και αγωνιά η καρδιά. Πού? Αυτό το πού, λέω, με συγκλονίζει. Υπάρχει όμως ακόμα διέξοδο για να βρούμε τη λύτρωση. Το πού, ας απαντήσουμε εμείς οι ίδιοι.
ας πάρουμε μια απόφαση σταθερή ότι από τώρα μέχρι πέρατος της επιγείου ζωής θα έχουμε μόνο καλά έργα στη ζωή μας. Θα οπλιζόμαστε με τις αρετές και ιδίως με την αρετή της αγάπης, της ελεημοσύνης, της δικαιοσύνης, ούτως ώστε κατά την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας να μας αποκαλέσει ο Θεός δούλους πιστούς και να ακούσουμε τη φωνή. Είσαι Θεέ εις την χαρά του Κυρίου. Εύχομαι να γίνει μια πραγματικότητα.